Τώρα. Μπρος στη ΣΑΕΚ, παλικάρι. Του Τζιάρ. Πάμε του Τζιάρ. Του Τζάρ, βέβαια. Αυτό και του Τζάρ. Ο ήλιος ο πράσινος. Ο ήλιος ο πράσινος. Ο ήλιος φανα... Και το φεγγάρι. Στα καπάκια κομ. Τζιάρ. Κάτσε ακόμα λίγο τώρα. Μην τα ανεβάζουμε Σάββατο. Ολόκληρο βίντεο. Τι 40 δευτερόλεπτα την άλλη. Τυχαίο. Ορίστε. Θοδωρή, μην εμφανίζεσαι. Σε παίρνουν οι κάμερες εδώ τώρα. Σε μέσα. Πάμε μαζί. W. Ζητάω το τίγρη. Και μπουζούκι. Πώς του λέγαμε το άλλο το τραγούδι εκεί με το... Όχι, ήταν ένα ωραίο. Το λέγαμε προχτές εκεί πως το τρίβουν το πιπέρι, για πες το πες. Πως το τρίβουνε βλάχα μου το πιπέρι, με τη γλώσσα το τρίβουν, σηκωθείτε παλικάρια, με σπαθιά κουκουντάρια. Λουστάρια. Σηκωθείτε παλικάρια, με σπαθιά κουκουντάρια. Το W. Πάμε. Και πιάνω. Τζιάρ. Εντάξει, αυτό. Άτα. Γεια σου. Γεια σου. Τυχαίο. Δεν είμαι εδώ. Κούκλος. Κούκκους μουνός. Νομός.